Και τώρα πάμε στον καλεσμένο μας. Έχετε τον κύριο Κοτρώνη στη γραμμή, να τον πάρουμε μετά τον κύριο Κοτρώνη να μιλήσουμε. Ωραία, πάμε στον καλεσμένο μας γιατί αργήσαμε. Πάμε στον κύριο Μιχάλη Τσακύρη, είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής με τη Χρυσή Αυγή. Τι κάνετε, καλά είστε κύριε Τσακύρη? Καλημέρα σας, καλά, μια χαρά. Από πού μας έρχεστε? Καλημέρα και σε όλους. Καλό σας μεσημέρι. Από Θεσσαλονίκη. Βρίσκομαι Θεσσαλονίκη. σήμερα στην πόλη των Σερών, στα πλαίσια της προεκλογικής μας εκστρατείας. Και συνεπώς δέχτηκα και την πρόσκλησή σας, για την οποία ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς βλέπετε τα ποσοστά σας? Θα ξεκινήσουμε λίγο από αυτό, γιατί βγήκαν κάποια συμπεράσματα, βγάλατε, όλα τα κομματικά επιτελεία έβγαλαν τα συμπεράσματά τους μετά τη χθεσινή βραδιά. Η Χρυσή Αυγή, λοιπόν, πώς σχολιάζει τα αποτελέσματα που έφερε? Είναι ιδιαίτερα ενισχυμένη η Χρυσή Αυγή μέσω της Ελληνικής Αυγής. Να το τονίσουμε αυτό, ότι η Ελληνική Αυγή είναι ο συνδυασμός που στηρίζεται επίσημα από τη Χρυσή Αυγή, σε αντίθεση με κάποιους άλλους οι οποίοι, ας μου επιτραπεί λαϊκή έκφραση, το παίζανε ανεξάρτητοι. Άρα, συνεπώς, είναι μια καθαρά κομματική ψήφος και φαίνεται από τα αποτελέσματα τόσο της περιφέρειας όσο και του Δήμου Θεσσαλονίκης ότι ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή είναι πλέον ιδιαίτερα ενισχυμένος. Και το λέω αυτό διότι στο Δήμο Θεσσαλονίκης, ενώ στις προηγούμενες αυτοδιοικητικές εκλογές είχαμε λάβει ένα ποσοστό της τάξης του 1, κάτι, πλέον το ποσοστό εκτινάχτηκε στο 7πλάσιο-8πλάσιο με την συμμετοχή του υποψήφιου δημάρχου Ματθεόπουλου Αρτέμι. Επίσης και στον Δήμο των Αθηνών υπήρχε ένας τριπλασιασμός της πολιτικής μας επιρροής και πιστεύουμε ότι αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι είμαστε συνεπείς σε αυτά που λέμε και σε αυτά που κάνουμε. Λέμε την αλήθεια στον ελληνικό λαό, είμαστε το λαϊκό εθνικιστικό κίνημα και δεν πρόκειται να τους προδώσουμε ποτέ. Μάλιστα. Να πούμε ότι στην Αθήνα ο κύριος Χασιδιάρης έλαβε ένα ποσοστό της τάξης του 16,55%. Ο τριπλασιασμός που σας προανέφερα. Ήταν κοντά στον κύριο Σπηλιωτόπουλο, ο οποίος έλαβε 16,98%. Πολύ κοντά, οι δύο άντρες. Ναι. Τέταρτος μεν ο κύριος Χασιδιάρης, αλλά πολύ κοντά στον τρίτο. Εδώ στις Σέρρες το ποσοστό σας? Το ποσοστό εδώ στις Σέρρες, από ό,τι είδα στην καρτέλα, ακριβώς είναι 9,3% για τον συνδυασμό της Ελληνικής Αυγής για την Κεντρική Μακεδονία. Και στο σύνολο είναι 8,8 όμως. Σωστά. Του συναγωνιστή μου Νίκου Χρυσομάλη. Έχω να πω για το ποσοστό αυτό είναι ότι επίσης δείχνει μια ανωδική τάση της Χρυσής Αυγής, η οποία διαφαίνεται σε όλη την επικράτεια. Θα πρέπει να τονίσω ότι πλέον η Χρυσή Αυγή θα έχει λόγο σε όλους τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Δηλαδή θα έχουμε στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας 3 έδρες, στο Δήμο Θεσσαλονίκης πλέον έχουμε 2 έδρες και σε όλες τις περιφέρειες πλέον έχει λόγο και η Χρυσή Αυγή. Αυτά σε αντίθεση με όλα τα φεδρά που ακούγονται τους τελευταίους 7 μήνες, με την πολιτική σκευωρία που έχει στηθεί εναντίον του κινήματός μας, με συνέπεια να υπάρχουν οι μισοί σχεδόν βουλευτές του κινήματός μας, καθώς και ο αρχηγός μας, ο Νικόλαος Μιχαλολιάκος, άδικα και παράνομα προφυλακισμένοι. Και να τονίσω εδώ ότι και επειδή υπήρχε μια παραφιλολογία των μέσων μαζικού εκφοβισμού των καθεστωτικών, ας μου επιτραπεί αυτή η έκφραση, ότι δήθεν ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή δεν θα συμμετείχει στις ευρωεκλογές. Υπάρχει λοιπόν η εξής αντίθεση, η οποία βεβαίως για μας ήταν αυτονόητο ότι θα συμμετείχαμε, γιατί δεν μπορεί να παρανομήσει ο Άριος Πάγος. Ο Άριος Πάγος λοιπόν έκρινε σωστή τη συμμετοχή και ενέκρινε τη συμμετοχή του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή στις ευρωεκλογές. Σε αντίθεση με όλα αυτά τα φεδρά που ακούγονται από τις ανακρίτριες, εδώ έχουμε φτάσει στο σημείο να εφαρμόζεται η συλλογική ευθύνη, κάτι τύπου Βόρειας Κορέας, σύμφωνα με τα πορίσματα των ανακριτριών, όπου ακόμα και κάποιος που παρακολουθεί μία ομιλία στελέχους ή κάποιου βουλευτή του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή είναι εν δυνάμει μέλος εγκληματικής οργάνωσης, αν είναι δυνατόν. Καλύτερα να πάμε στη Βόρεια Κορέα να πούμε ότι καταλύσαμε το Σύνταγμα. Άρα, εμείς πιστεύουμε ότι ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή είναι ο μοναδικός θεματοφύλακας της πραγματικής άμεσης δημοκρατίας στην Ελλάδα. Αγωνιζόμαστε για μια μεγάλη Ελλάδα σε μια ελεύθερη Ευρώπη και αυτός είναι ο λόγος που οι Έλληνες έχουν πλέον τη δυνατότητα να στείλουν μια δυνατή εθνικιστική φωνή στην Ευρωβουλή. Μάλιστα. Προτάσεις για την Ευρωβουλή έχετε? Σαφέστατα έχουμε, συγκεκριμένες κιόλας. Ένα πράγμα το οποίο είναι αυτονόητο για μας είναι ότι θα δυναμητήσουμε, θα παγώσουμε και θα αντισταθούμε σε κάθε προσπάθεια σύνδεσης, συνεργασίας ή ένταξης
της Τουρκίας, των Σκοπίων ή και της Αλβανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν νοείται ο προαιώνιος εχθρός του ελληνισμού να είναι στην ίδια οικογένεια με την Ελλάδα, στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Για μας βεβαίως η ευρωπαϊκή οικογένεια είναι κάτι το οποίο δεν έχει καμία σχέση με τη σημερινή Ευρωπαϊκή Ένωση σε εισαγωγικά, ας μου επιτραπεί αυτό. Διότι η Ευρώπη είναι μια γεωγραφική περιοχή η οποία περιλαμβάνει βεβαίως και τη Ρωσία. Για μας η Ευρώπη είναι η Ευρώπη των εθνών και των πατρίδων και όχι των καπιταλιστών και των τοκογλύφων. Αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας οικονομικός γίγαντας που έχει δούλους και αφέντες και καταλαβαίνετε ποιος ρόλος προορίζεται για τη δύστιχη πατρίδα μας. Σε αυτό λοιπόν εμείς ερχόμαστε να αντισταθούμε. Ερχόμαστε να αντισταθούμε στους υποτακτικούς των τοκογλύφων που είναι ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος και λέμε ένα όχι στους τοκογλύφους, να σημειωθεί ότι εντός του Ευρωκοινοβουλίου που θα προκύψει από τις επόμενες ευρωεκλογές τα εθνικιστικά κινήματα θα είναι ιδιαίτερα ενισχυμένα και ακούγεται ότι θα καταλαμβάνουν μέχρι και το 25% των εδρών του Ευρωκοινοβουλίου. Πράγμα που σημαίνει ότι πλέον υπάρχει μια γενική αφύπνιση στην Ευρώπη, ένας άνεμος αλλαγής και βεβαίως και εμείς σαν Χρυσή Αυγή θα έχουμε τη δυνατότητα να συνομιλήσουμε ή να συνεργαστούμε με εκείνες τις πολιτικές δυνάμεις που σέβονται την Ελλάδα, που υπερασπίζονται έμπρακτα τις ελληνικές θέσεις στα εθνικά και κοινωνικά θέματα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σε ό,τι αφορά για τις κατηγορίες που έχουν απαγγελθεί και για τις οποίες διώκονται ο αρχηγός σας και βουλευτές της Χρυσής Αυγής, τι απαντάτε και τι γίνεται με αυτήν την υπόθεση και το πιο βασικό, γιατί δεν ξεκαθαρίζει να τελειώνουμε, αυτό είναι το πιο βασικό. Και για εσάς και για όλο τον κόσμο και για όλους τους πολίτες. Είναι πάρα πολύ απλό και το έχει καταλάβει ο ελληνικός λαός, αλλά φαίνεται και από τα δίθεν στοιχεία που καίνε. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως στοιχείο εναντίον των συναγωνιστών μας. Και θα σας το λέω αυτό το πράγμα, διότι λέγανε ότι υπάρχει ένα οπλοστάσιο της Χρυσής Αυγής. Πού είναι το οπλοστάσιο, για? Όσα όπλα κατήχαν οι βουλευτές μας, τα κατήχαν νόμιμα, με άδειες οπλοκατοχής κανονικότατα. Οι φωτογραφίες για δίθεν οπλοστάσια κτλ. Έχουν αποδειχθεί ότι είναι από το διαδίκτυο. Θεωρείτε ότι όλοι οι βουλευτές έχουν όπλα? Κοιτάξτε, δεν είχαν όλοι οι βουλευτές μας όπλα. Όχι. Κάποιοι είχαν, κάποιοι δεν είχαν. Κάποιοι επιλέξαν να μην έχουν. Δεν είχαν όλοι οι βουλευτές σας όπλα? Όχι βεβαίως. Όχι, σε καμία περίπτωση. Αλλά τα κατήχαν νόμιμα. Εδώ φτάσαμε στο σημείο να κατηγορείται βουλευτής, ας πούμε, για πράγματα απίστευτα. Δηλαδή, δεν υπάρχει κανένα απολύτως στοιχείο το οποίο να στοιχειοθετεί αυτό που λένε εκεί στο Υπουργείο Δικαιοσύνης και στον Άριο Πάγο, που να στοιχειοθετεί αυτό που λένε εγκληματική οργάνωση. Εγκληματική οργάνωση χωρίς κέρδος και χωρίς οπλοστάσιο δεν μπορεί να υπάρξει. Είναι μια πολιτική σκευωρία της Χούντας Σαμαρά Βενιζέλου και αυτός είναι ο λόγος που θα αντισταθούμε μέχρι το τέλος. Έχουμε όλα τα βίντεο που έρχονται στη δημοσιότητα με τα τάγματα εφόδου, όλα αυτά τα βίντεο. Ποια τάγματα εφόδου? Να σας πω για τα τάγματα εφόδου του ΚΚΕ, να σας πω για τα τάγματα εφόδου της ΔΑΠ, για τη ΣΠΑΣ. Υπάρχουν στοιχεία, τα έχουμε βγάλει στη φόρα, δεν υπάρχουν καθόλου τάγματα εφόδου. Υπάρχουν απλές εκδηλώσεις πολιτικές τις οποίες κάνουμε, ανοιχτές ομιλίες τις οποίες προαναγγέλουμε ότι θα γίνουν, που ακούστηκε να γίνεται παράνομη δραστηριότητα και να προαναγγέλλεται μέσω του διαδικτύου. Δηλαδή και αυτό από μόνο του είναι ένα στοιχείο ότι όλο αυτό είναι μια πολιτική σκευωρία και έγινε καθαρά και μόνο για να κλέψει ο Σαμαράς τα ψηφαλάκια των υποστηρικτών και των ψηφοφόρων της Χρυσής Αυγής. Το καταγγέλλω δημόσια, το ξαναλέω και θα το ξαναλέμε μέχρι να το καταλάβουν όλοι. Μάλιστα. Και όλο αυτό που έγινε τελικά θεωρείτε ότι λειτουργήσε υπέρ σας? Υπέρ μας βεβαίως. Και με τα αποτελέσματα των εκλογών. Βεβαίως, και να μην ξεχνάμε ότι εκτός από την πολιτική σκευωρία που έχει στηθεί εναντίον μας από τη Χούντα Σαμαρά Βενιζέλου, το ξανατονίζω αυτό το πράγμα, έχουμε και δολοφονίες. Έχουμε 2 συναγωνιστές μας νεκρούς. Έχουμε έναν βαριά τραυματισμένο, ο οποίος φυσικά ανάρρωσε και συνεχίζει να αγωνίζεται μαζί μας. Και θα πρέπει να τονίσω επίσης ότι στο Ευρωψηφοδέλτιο της νίκης και της τιμής της Εθνικής Αντίστασης, το οποίο έχω την τιμή να συμμετέχω, συμμετέχει και ο πατέρας του δολοφονημένου Γιώργου Φουντούλη, ο Λάμπρος Φουντούλης. Και βεβαίως και άλλες εξέχουσες προσωπικότητες, οι οποίες δεν μπορεί να έχουν καμία σχέση με τους λεγόμενους αμόρφωτους, όπως λέγανε τα μέσα μαζικού εκφοβισμού της Χρυσής Αυγής. Εγώ προσωπικά είμαι πολιτικός μηχανικός, έχω οικογένεια, είμαι. Εσείς πότε ενταχθήκατε στη Χρυσή Αυγή? Εγώ είμαι στη Χρυσή Αυγή από το 1993 και δεν θυμάμαι να έχω εκπαιδευτεί σε τάγματα εφόδου, όπως λένε διάφορα παπαγαλάκια του συστήματος. Είμαστε ένα πολιτικό κόμμα, το λαϊκό εθνικιστικό κίνημα, είμαστε οικογενειάρχες, πιστεύουμε στην άμεση δημοκρατία. Πιστεύουμε ότι η Ελλάδα. Μπουκουρά τον έλεγαν τον βουλευτή που βγήκε και μίλησε. Τι θέλετε να σας πω για τον κύριο αυτό? Ο κύριος αυτός έκανε πίσω και είπε ότι εγώ τελικά
Με θέματα τα έλεγε από το βήμα της Βουλής. Κάποιοι εγώ λοιπόν. Ποτέ δεν ήμουν έτσι όπως. Με τον τρόπο που κατηγορούμε δηλαδή. Βουλευτής Χρυσής Αυγής. Ποτέ δεν συμμετείχα σε τάγματα εφόδου. Ποτέ δεν. Το ίδιο σας λέω και εγώ. Το ίδιο σας λέω και εγώ με την έννοια ότι εγώ δεν υπάρχουν τάγματα εφόδου. Τότε γιατί τον αμφισβητείτε εσείς οι άλλοι? Προσέξτε να δείτε. Και θεωρείτε ότι είναι πληρωμένος και θεωρείτε ότι κάνει πίσω και ότι δεν στηρίζει τον αγώνα της Χρυσής Αυγής? Δεν αντέχουν όλοι στην πίεση που ασκείται από τη Χούντα Σαμαρά Βενιζέλου. Είναι ψυχολογικό το θέμα. Εγώ λέω ότι θα τον κρίνουν τα παιδιά του. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο για το πρόσωπό του. Και εκεί ήσασταν όμως πολύ προκλητικοί από τα έδρανα της Βουλής. Κατά την ομιλία του. Πού? Κατά την ομιλία του. Όταν δεν υπήρξε καμία πρόκληση, όχι. Πώς, αφού δεν ήμουν παρόν, τα χρήματα, ότι είναι πληρωμένος, οι βουλευτές τα κάνανε. Αυτό αφορούσε τον πρώην βουλευτή μας Αλεξόπουλο. Ναι, ανεξάρτητος. Πού είναι η πρόκληση, του δείξαμε κάποια 20... Λοιπόν, κλείνοντας, εντάξει, αυτά είναι δικά δεν είναι πρόκληση, αυτό είναι... Έτσι το βλέπανε, το εκλάβανε γενικότερα οι βουλευτές σας. Κλείνοντας, τι να πούμε στους αιρέους, γιατί πρέπει να σας στηρίξουν σε αυτόν τον αγώνα των ευρωεκλογών? Λοιπόν, αυτό το οποίο πρέπει να καταλάβουν όλοι οι Έλληνες και οι Ελληνίδες είναι ότι πρέπει να υπάρχει επιτέλους μια δυναμική και δυνατή εθνικιστική φωνή στο Ευρωκοινοβούλιο. Αυτό διότι αναβαθμίζεται ο ρόλος του Ευρωκοινοβουλίου, αυτό επειδή πρέπει επιτέλους κάποιος να πει ένα όχι στους τοκογλύφους των Βρυξελών και στους εγχώριους υποτακτικούς τους, οι οποίοι έχουν φέρει τη χώρα μας σε αυτή την κατάσταση. Μιλάμε για χιλιάδες αυτοκτονίες, τις οποίες εμείς χαρακτηρίζουμε δολοφονίες, γιατί είναι η ηθική αυτουργή για αυτές τις αυτοκτονίες, αυτοί οι οποίοι μας κυβερνούν. Πρέπει επιτέλους να δοθεί ένα τέλος και να αντισταθούμε με κάθε μέσο όλοι οι Έλληνες ενωμένοι, ανεξαρτήτως πρώην πολιτικής τοποθέτησης, και να μεγαλουργήσει η Ελλάδα ξανά, να προχωρήσει εμπρός, και πρέπει να επιστρέψουμε οπωσδήποτε, σε οικονομικό επίπεδο να μιλήσω λίγο, πρέπει οπωσδήποτε να επιστρέψουμε στον πρωτογενή και στον δευτερογενή τομέα, οι οποίοι τομείς έχουν διαλυθεί πλήρως. Ούτε αγροτικός τομέας, ούτε αλληλεία, ούτε τίποτα, ούτε βιομηχανίες, ούτε βιοτεχνίες, δεν έχει μείνει απολύτως τίποτα όρθιο. Πέρα λοιπόν από το κατοχικό δάνειο, το οποίο θα πρέπει να απαιτηθεί, θα πρέπει, να το πάω λίγο παραπέρα, να απαιτηθούν και αποζημιώσεις για τη διάλυση του πρωτογενούς και δευτερογενούς τομέα της Ελλάδος, που έχει αυτή η πολιτική επιβληθεί από τους τοκογλύφους των Βρυξελών. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε, κύριε Τσακίρη. Να είστε καλά και καλή Ανάσταση στο έθνος μας. Ευχαριστούμε. Εμείς περνάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά.